Γεια σας παιδιά, σήμερα θα φτιάξουμε ένα καπνογόνο. Πρώτον, χρειαζόμαστε 3 βαλάκια πινκ-πονγκ. Δεύτερον, ένα αλουμινόχαρτο. Τρίτον, χαρτί και τελευταίο ένα αναπτήρο. Πρώτον, βάζουμε τα μπαλάκια στο αλουμινόχαρτο. Το τυλίγουμε, περιμένετε, θα το τυλίξουμε, θα δείτε πώς να το τυλίξουμε. Το τυλίξαμε και θα κόψουμε αυτό εδώ πέρα ακριβώς. Αυτό. Κάπως έτσι. Το κόψαμε. Παίρνουμε το χαρτί. Το βάζουμε εδώ πάνω. Περιμένετε να το βάλω. Να το. Παίρνουμε τον αναπτήρα. Περιμένετε γιατί κρατάω 3 πράγματα. Ανάβουμε το καπνογόνο. Το βλέπετε, βγάζει πολύ καπνό. Βλέπετε πόσο καπνό έχει πάρει. Και είναι έτοιμο το καπνό. Και μπορείτε και καλά να το κουνάτε έτσι.